Το τελευταίο Δημοτικό Συμβούλιο του Άργους παρουσιάστηκε η μελέτη ανάπλασης των πηγών της Εκκλησίας και του περιβάλλοντα χώρου στο Κεφαλάρι. Ένα έργο προϋπολογισμού 100.000 ευρώ που με την ολοκλήρωσή του θα αλλάξει την όψη του Κεφαλαρίου. Στο Δημοτικό Συμβούλιο που έγινε πριν από λίγες μέρες στο Δήμο του Άργους παρουσιάστηκε στους Δημοτικούς Συμβούλους αλλά και στους Συμβούλους από το διαμέρισμα του Κεφαλαρίου η μελέτη ανάπλασης των πηγών Κεφαλαρίου και της Εκκλησίας και όλης της ευρύτερης περιοχής που βρίσκεται γύρω από τις πηγές του Κεφαλαρίου. Στο πρόγραμμα θυσίας πριν από περίπου ένα χρόνο είχαμε εντάξει δύο έργα. Το ένα ήταν η μελέτη της ανάπλασης των πηγών του Κεφαλαρίου με ένα προϋπολογισμό περίπου 30.000 ευρώ και βέβαια στο θυσία είχαμε εντάξει και το έργο. Αυτό προϋπολογισμού 100.000 ευρώ. Η μελέτη αυτή, η οποία ολοκληρώθηκε, ήρθε και παρουσιάστηκε στους Δημοτικούς Συμβούλους, στο Δημοτικό Συμβούλιο και είναι μια μελέτη η οποία μετά από πάρα πολλά χρόνια επιτέλους θα δημιουργήσει μια άλλη κατάσταση στο Κεφαλάρι. Είναι γνωστό ότι το Κεφαλάρι είναι ένας παλιός μεγάλος θησαυρός για την πόλη του Άργους, ένας θησαυρός ο οποίος έχει μείνει αναξιοποιήτος. Και ήρθε νομίζω η ώρα ο Δήμος να στρέψει την προσοχή του προς τα εκεί και να κάνουμε τα έργα που απαιτούνται έτσι ώστε να γίνει μια σύγχρονη ανάπλαση. Η μελέτη που προσιάστηκε είναι μια απλή μελέτη που σκοπό έχει κυρίως να δημιουργήσει μια πλατεία εκεί στην περιοχή δίπλα στις πηγές, να αναδείξει τις πηγές και την εκκλησία και βεβαίως να αναδείξει τις δύο γέφυρες που υπάρχουν δίπλα στις πηγές. Νομίζω ότι με την ολοκλήρωση των έργων αυτών που υπολογίζουμε να ξεκινήσουν τον Ιανουάριο, αφού πάρουμε τις απαραίτητες εγκρίσεις από τα αρμόδια όργανα. Υπολογίζουμε λοιπόν να ξεκινήσουν τα εργακή τον Ιανουάριο και να τελειώσουν γύρω στο Μάιο. Νομίζω ότι το Κεφαλάρι θα αλλάξει εντελώς όψη και επιτέλους μπορεί να γίνει ένας χώρος σημαντικής επισκεψιμότητας για την πόλη, όπως ήταν και παλιά. Ένας χώρος επισκεψιμότητας όχι μόνο για μαθητικό τουρισμό, αλλά και για γενικότερο τουρισμό. Νομίζω ότι διαθέτει τον κατάλληλο φυσικό πλούτο, νομίζω ότι έχει όλες τις δυνατότητες, νομίζω ότι έχει ένα πολύ σημαντικό παρελθόν πάνω σε αυτό για να αποτελέσει ένα πόλο έλξης όχι μόνο για επισκέπτες αλλά και για τους κατοίκους του Άργους. Σήμερα η κατάσταση στο Κεφαλάρι δεν είναι η καλύτερη δυνατή, είναι μια κατάσταση που δεν μας κάνει περήφανους, γι' αυτό αποφασίσαμε να διαθέσουμε μέσα από το πρόγραμμα θυσίας αυτό το ποσό των 100.000 που αν χρειαστεί θα αυξηθεί και ίσως και να διπλασιαστεί για να μπορέσει να ολοκληρωθεί αυτή η παρέμβαση έτσι όπως έχει σχεδιαστεί από δύο νέους αρχιτέκτονες. Και νομίζω ότι είναι μια δουλειά που αξίζει την προσοχή όλων, που έτσι ακούστηκε με πάρα πολύ ενδιαφέρον στο Δημοτικό Συμβούλιο και αφού βεβαίως πάρουμε και τη σύμφωνη γνώμη των ανθρώπων του Δημοτικού Διαμερίσματος του Κεφαλαρίου, που νομίζω ήταν θετική και θα είναι τελικά θετική, θα προχωρήσουμε να πάρουμε τις κατάλληλες εγκρίσεις και να ξεκινήσουμε από την αρχή του χρόνου τα έργα στο Κεφαλάρι για να αλλάξει επιτέλους η όψη αυτής της περιοχής.